Έγραψα χθες ένα τραγούδι για τον πιθανό θάνατο της μητέρας σου. Θες να το ακούσεις? Η γυναίκα μου εδώ και αρκετό καιρό βρίσκεται σε κρίσιμη κατάσταση, σε κόμμα. Και οι γιατροί δεν είναι ενθαρρυντικοί. Λυπάμαι πολύ. Δεν μπορώ να το πάρω απόφαση ότι μπορεί να με συνέλθει. Είναι αβάσταχτη η θλίψη. Έχεις καεί σε κάποια σημεία στην πλάτη σου. Μου έβαζε πάντα η γυναίκα μου αντιλιακό. Παρακαλώ. Μάλιστα ο ίδιος. Πότε? Αυτό που λένε, ότι όταν πεθαίνεις βλέπεις ένα τούνελ και ένα φως στο βάθος, ξέρετε, ισχύει. Η γυναίκα σας τι κάνει? Δυστυχώς τα ίδια. Οι ελπίδες σου πάνε και λιγοστεύουνε. Μέσα απόγνωση. Δεν ξέρω τι να κάνω. Έχω αρχίσει και απελπίζω. Σου έφερα αυτό που μου ζήτησες. Πάρα πολύ ωραία ταινία. Πολύ θλιβερή. Πολύ λυπητερή.